Καλησπέρα από την όμορφη Πάτρα, από το κανάλι Χαραυγή με τη Σιώβα Ιωάννα. Μετά το βαθύ σκοτάδι έρχεται το φως που διαλύει αυτό το σκοτάδι. Το σκοτάδι που έχει σκεπάσει και κατατρώει, καταστρέφοντας την Ελλάδα και προγράφοντας τους πολίτες της τουλάχιστον τα τελευταία 14 χρόνια. Οι προϋποθέσεις δημιουργήθηκαν γι' αυτό που συμβαίνει σήμερα πολλά χρόνια πριν. ΕΟΚ, Ευρωπαϊκή Ένωση, αποβιομηχανοποίηση της χώρας, σιγά σιγά φτάσαμε να μην έχουμε πρωτογενή παραγωγή, αλλά χρειαζόταν το κατάλληλο πολιτικό προσωπικό για να εφαρμοστούν όλα αυτά. Οπότε το 2010 αρχίζει η κόλαση για τη χώρα. Βλέπουμε τουλάχιστον οι περισσότεροι ότι τίποτα δεν πάει καλά στη χώρα. Πώς να πάει άλλωστε, αφού το Μάιο του 2010 η κυβέρνηση με τη συνενοχή του πολιτικού συστήματος υπογράφει τη Δανειακή Σύμβαση και το πρώτο μνημόνιο, νόμος 3845, άρθρο 14, παράγραφος 5, ΦΕΚ 65α, όπου η Ελλάδα παραιτείται αμετάκλητα και ανεφόρον από κάθε ασυλία τώρα και στο μέλλον, λόγω άσκησης εθνικής κυριαρχίας. Οπότε και το πολίτευμα στην Ελλάδα άλλαξε. Έκτοτε βρίσκεται εν εξελίξει ένα σιωπηλό, διαρχές πραξικόπημα, κατάλυση του συντάγματος με σφετερισμό εξουσίας, σύνταγμα 120 παράγραφο 3 και ανεπίσημη κατοχή. Με ποιο δικαίωμα έκανε η κυβέρνηση και το πολιτικό σύστημα κάτι τέτοιο? Να θυμόμαστε πάντα την αλλαγή του αποτελέσματος στο δημοψήφισμα. Δημοκρατία. Ποια δημοκρατία? Η δική τους. Από τη στιγμή εκείνη, οτιδήποτε έχει θεσμοθετηθεί στην Ελλάδα είναι εκτός συνταγματικής τάξης και δεν υποχρεώνει κανέναν να σεβαστεί απολύτως καμία υποχρέωση. Από το πραξικόπημα και την ανεπίσημη κατοχή περνάμε στην επίσημη κατοχή, de facto, στις 14 Οκτώβρου του 2015, νόμος 4336, ΦΕΚ 94, παράγραφος Γ, σελίδα 1014, δεύτερη παράγραφο Γ. Με τη συνενοχή και πάλι του πολιτικού συστήματος, η Ελλάδα δεν μπορεί να αποφασίσει αν δεν έχει τη σύμφωνη γνώμη του Διεθνές Νομισματικού Ταμείου, Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η δίθεν συμμαχοί μας. Συνεπώς, δεν υπάρχει συνταγματική κυβέρνηση, κοινοβούλιο, υπουργοί, βουλευτές, αλλά θύτες και μειοδότες που υπηρετούν κατοχικές δυνάμεις που αυτή τη φορά δεν ήρθαν, ακόμη τουλάχιστον φανερά, με όπλα, αλλά με γραβάτες και λάπτοπ, αλλά πάντα με τον ίδιο στόχο, να τα αρπάξουν όλα. Θέλουν το οικόπεδο και το θέλουν άδειο. Καταστρέφουν και αρπάζουν τα πάντα. Ένας εξεθλιωμένος λαός είναι εύκολο θύμα. Καλέσανε η κυβέρνηση και το πολιτικό σύστημα τρίτους να μας ασκήσουν κατοχή. Δεν έχει ξαναγίνει παγκοσμίως πουθενά αυτό στον κόσμο. Όλη η χώρα, δημόσια και ιδιωτική περιουσία, έχει υφαρπαγεί και έμεινε ο λαός με τα ιδιωτικά χρέη που τα έκαναν δημόσια, τραπεζικό σύστημα, τη φτωχοποίηση, την εκποίηση, τη διάλυση των πάντων. Η καταστροφή της οικονομίας δεν έφερε μόνο την διάλυση του κοινωνικού ιστού, αλλά ένα πολύ μεγαλύτερο κίνδυνο απώλειας εθνικού χώρου. Δρόμος βέβαιος να γίνουμε η επόμενη Παλαιστίνη. Εκεί οδεύουμε. Η Ελλάδα ξέφραγο αμπέλι για όλους. Το τι θα κάνει η κατοχική κυβέρνηση και το κατοχικό πολιτικό σύστημα δεν πρέπει να είναι το πρώτο που θα μας απασχολεί. Αυτό που θα πρέπει να μας απασχολεί είναι ότι θα κάνουμε εμείς, οι πολίτες, για να τους ξεφορτωθούμε. Το βέβαιο είναι ότι αυτοί θέλουν το κακό μας. Αν συνεχίσουμε όπως είμαστε, με την κατάσταση που δημιουργούν οι εμειοδότες, με τις εντολές των δίθεν δημοκρατικών υποτιθέμενων φίλων και συμμάχων, τότε μας περιμένουν μεγαλύτερα δεινά από τη φωτιά στην Ηλία, τις πλημμύρες και τους νεκρούς στη Μάντρα, στο Μάτι, που λίγο ως πολύ μας είπαν ότι έφταιγαν αυτοί που καήκαν. Φωτιά στην Εύβοια, Βόρεια Ελλάδα, το έγκλημα στα Τέμπη, πλημμύρες στη Θεσσαλία, καταπάτηση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, επιβολή, βία, φτώχεια, εγκλισμός, υποχρεωτικότητες. Μεγάλη αύξηση θανάτων μετά τα πειραματικά σκευάσματα που εφαρμόστηκαν στο πληθυσμό. Αυτοκτονίες, πληστηριασμοί, εξώσεις, η δικαιοσύνη να εφαρμόζει το κατοχικό δίκαιο. Εγκληματικότητα, υγεία, παιδεία καταραίουν, μας ανακατεύουν σε πόλεμο. Θα στείλουμε ακόμα και τα παιδιά μας να πολεμήσουν για την αζωφική, ναζιστική ηγεσία της Ουκρανίας και των υποτιθέμενων συμμάχων? Τι μπορούμε να κάνουμε? Πολιτική ανυπακοή. Ας δούμε τώρα. Τι εννοούμε λέγοντας πολιτική ανυπακοή? Άρνηση των πολιτών να συμμετέχουν στην τήρηση νόμων, απαιτήσεων ή εντολών της κυβέρνησης
κατοχικής δύναμης χωρίς να έχουμε σωματική βία. Αποκλείουμε το καθεστώς. Ανιδιοτελείς πράξεις μη βίαιης αντίστασης για το δημόσιο και όχι προσωπικό συμφέρον. Άλλωστε, όταν καταρρεύσει το δημόσιο κοινωνικό συμφέρον, ακολουθεί και η κατάρρευση του προσωπικού συμφέροντος για τους περισσότερους. Η οργάνωση των πολιτών στις γειτονιές, άρνηση εφαρμογής νόμων, άρνηση πληρωμών φόρων δεν έχουν κανένα ανταποδοτικό χαρακτήρα. Φόροι, ληστρικοί, κατοχικοί είναι, όχι στο πλαστικό χρήμα. Αν καταργηθούν τα μετρητά, ο έλεγχος πάνω στο λαό μας και στους λαούς θα είναι απόλυτος. Οι τράπεζες το 2023 κέρδισαν από τις κάρτες 1,8 δις, χωρίς να παρέχουν καμία υπηρεσία. Δηλαδή, τα άρπαξαν από τις τσέπες μας. Ας μην ξεχνάμε πως όσο μεγαλύτερη είναι η ενότητα και η μαζικότητα στο λαό, τόσο μεγαλύτερη είναι η δύναμη και παράλληλα η ασφάλειά του. Αλληλεγγύη, σχηματισμό συντονιστικών ανά τη χώρα και τον άμεσο σχηματισμό ενός ευρύτερου κεντρικού συντονιστικού, άμεσα ελεγχόμενου από τους πολίτες την κατάλληλη στιγμή. Ο λαός άλλωστε σώζει, δεν σώζεται. Ακούγεται πως έρχεται πόλεμος. Γι' αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Μπορούμε όμως να αρχίσουμε να μιλάμε μεταξύ μας, στις γειτονιές, με τους γνωστούς, συγγενείς, φίλους, για να οργανωθούμε τι θα κάνουμε, πώς θα το κάνουμε, πώς θα επιβιώσουμε. Να μάθουμε να λέμε όχι στην πράξη. Αν ομιγέννητος συμβεί κάτι, δεν θα έρθει κανένας τους να σε βοηθήσει, παρά μόνο οι γείτονες και όσοι είναι κοντά. Μόνος του και για πάρτι του ο καθένας δεν θα πάει μακριά, ούτε μπορεί να γλιτώσει από αυτό που φέρνει. Να κοιτάμε τα πεπραγμένα του καθένα, όχι αυτά που λέει. Θα τα καταφέρουμε, μα μόνο μαζί μπορούμε. Σκεφτείτε και αποφασίστε. Θα διαλύσουμε το σκοτάδι που μας επέβαλαν. Σε επόμενη εκπομπή θα μιλήσουμε τι μπορούμε να κάνουμε για να έχουμε οι πολίτες, η χώρα μας, την πολυπόθετη απελευθέρωση και την επόμενη μέρα σε ένα μέλος που θα ορίζεται και θα εφαρμόζεται για το συμφέρον των πολιτών από τους πολίτες. Ελλάδα, το κοινό μας σπίτι. Από το κανάλι Χαραυγή και τη Σιώβα Ιωάννα, καλή συνέχεια, καλό βράδυ.